Κρετσόβαλη και Αγγελική, θα περιμένεις. Γεια σας και από μένα. Χαίρομαι πολύ που είμαι και φέτος εδώ και που έχουμε ακόμα επαφή με αυτό το πρόγραμμα, γιατί πραγματικά ήταν από τις ωραιότερες εμπειρίες ακαδημαϊκά. Είμαι δικηγόρος τα τελευταία 3 χρόνια στην Αθήνα, σε μια μεγάλη δικηγορική εταιρεία και ασχολούμαι κυρίως με εταιρικό, λίγο banking, αρκετά συναλλαγές, M&A που λέμε, εξαγορές και συγχωνεύσεις. Και άλλες τέτοιου τύπου συναλλαγές που αφορούν τις εταιρείες και εν γέννη το πώς μια εταιρεία λειτουργεί εισηγμένη ή μη. Ήμουν πάρα πολύ προβληματισμένη όταν ήταν να επιλέξω το μεταπτυχιακό μου. Με προβλημάτισε ιδιαίτερα το γεγονό ότι η πλειοψηφία των αποφύτων νομική κάνουν το κλασικό LLM και αναρωτιόμουν κατά πόσο κάνοντα κάτι διαφορετικό θα ήταν για μένα μειονέκτημα. Εν τέλει, αναζητώντα δουλειά στην Αθήνα, γιατί είμαι από Θεσσαλονίκη, και αναζητώντα δουλειά σε αυτή την πιο μεγάλη και αγχωτική αγορά της Αθήνας, ανακάλυψα πως όχι μόνο δεν είναι μειονέκτημα, είναι και προβάδισμα. Με όσες εταιρείες έκανα τότε συνέντευξη για να καταλήξω σε ποια εταιρεία θα με επιλέξουν και θα τους επιλέξω, όλοι στάθηκαν στο μεταπτυχιακό μου, στο γεγονός δηλαδή ότι είχα ήδη πριν μπω στην πράξη μία αντίληψη βασικών οικονομικών ενιών. Μπορούσα να αντιληφθώ μία εταιρεία και ως νομικό πρόσωπο, αλλά και ως μία οικονομική οντότητα. Και αυτό ήταν κάτι το οποίο, και είναι κάτι, το οποίο η πλειοψηφία των αποφύτων νομικής δεν αντιλαμβάνεται και ευλόγως, διότι δεν μας δίνεται αυτή η οπτική στα πράγματα. Και παρότι όταν έβλεπα το πρόγραμμα σπουδών, με άγχωναν όλες αυτές οι άγνωστες λέξεις, θεωρία παιγνίων ας πούμε, και το κομμάτι των οικονομικών, γιατί τα μαθηματικά μου ήταν στα κλάσματα του κληρονομικού και τα είχα αφήσει εκεί, υπήρχε τέτοια καθοδήγηση, τόση όρεξη από τους καθηγητές κατά τη διάρκεια του μαθήματος από την πρώτη στιγμή μέχρι την τελευταία να σε καθοδηγήσουν, να σε εμπνεύσουν και να σου δώσουν όχι μόνο τη γνώση, γιατί η γνώση είναι και στα βιβλία, είναι παντού, να σου δώσουν το ερέθισμα. Να σκεφτείς πράγματα διαφορετικά, να αντιληφθείς πράγματα διαφορετικά και εν τέλει να κατανοήσεις και το αντικείμενό σου καλύτερα. Ήταν δώρο αυτό το μεταπτυχιακό. Η χρησιμότητά του, θα συμφωνήσω πάρα πολύ με την πρώτη κοπέλα, με το συγκλονιστικό βιογραφικό. Η χρησιμότητά του την είδα από την πρώτη μέρα που ξεκίνησα να εργάζομαι. Καταλάβαινα συμβάσεις, καταλάβαινα το πώς λειτουργεί ένας οργανισμός αποτελεσματικά. Πράγματα τα οποία ένα κλασικό νομικό μεταπτυχιακό δεν θα μπορούσε να μεταλαμπαδεύσει σε καμία περίπτωση στους συμμετέχοντες σε αυτό. Και πρακτικά, τελείως πρακτικά, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι είναι και αυτό ένα κομμάτι που αφορά νέους αποφύτους νομικής, είναι ένα πολύ δυνατό χαρτί και εργαλείο για την επόμενη μέρα που θα βγείτε στην αγορά εργασίας. Απευθύνομαι στους ανθρώπους που θα βγουν δικηγορικά έτσι, γιατί είναι αυτό το αντικείμενο το οποίο ασκώ. Είναι ένα πολύ δυνατό χαρτί για να κάνετε την πρώτη σας αρχή και να ενταχθείτε σε ένα σχήμα το οποίο θα σας δώσει το βήμα για να προχωρήσετε και να εξειδικευτείτε περαιτέρω. Αυτά από μένα. Κατά τα άλλα, συμφωνούμε ότι έχει λεχθεί ήδη από τους προηγούμενους. Ευχαριστώ πολύ πολύ, Ξένη.